Η σύγχρονη διαιτολογία θεωρεί σήμερα τη μεσογειακή δίαιτα ως τρόπο ζωής που χαρίζει μακροζωία και καλή υγεία. Συγκεκριμένα, το 1994, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, η Σχολή Δημόσιας Υγείας του Χάρβαρντ και ο Οργανισμός Υγείας Old Ways παρουσίασαν τη λεγόμενη πυραμίδα της μεσογειακής δίαιτας, αποδεικνύοντας επιστημονικά ότι η διατροφή των λαών της Μεσογείου, πλούσια σε λαχανικά, όσπρια, φρούτα, δημητριακά και με βασική πηγή λίπου στο ελαιόλαδο, συντελεί στη διατήρηση της καλής υγείας και τη μακροζωία. Εσείς δεν έχετε τίποτα άλλο να κάνετε παρά να αφιερώσετε χρόνο για να γευτείτε αυτά τα τόσο ποιοτικά και γευστικά προϊόντα. Να ταξιδέψετε μέσα στο συνδυασμό αυτών των υπέροχων γεύσεων που τελειωμό δεν έχουν. Σήμερα πιστεύετε πως το ελαιόλαδο είναι το πιο μεγάλο μυστικό της κρητικής διατροφής και της κρητικής μακροζωίας. Οι ιατρικές έρευνες που έγιναν και συνεχίζουν να γίνονται στην Ευρώπη και στην Αμερική αποκαλύπτουν πως το ελαιόλαδο όχι μόνο προστατεύει την καρδιά, αλλά και βοηθά στην καλή λειτουργία πολλών οργάνων ή δρά ευεργετικά σε μια μακρά σειρά ασθενειών. Το νησί της Κρήτης φημίζεται για την παράδοσή του στα τυροκομικά προϊόντα, καθώς διαδραματίζουν πρωτεύοντα ρόλο στην κρητική διατροφή ως σημαντική πηγή ασβεστίου και πρωτεϊνών υψηλής βιολογικής αξίας. Τα ζώα που ζουν στο νησί είναι κυρίως το πρόβατο και η κατσίκα, το γάλα των οποίων χρησιμοποιείται αποκλειστικά για την παρασκευή τυριού και άλλων προϊόντων γάλακτος σε ποσοστό 70% από τα πρόβατα και 30% από τις κατσίκες. Προϊόν αναγνωρισμένο από την ευρωπαϊκή κοινότητα, το κρητικό παξιμάδι κατακτά σήμερα τους καταναλωτές λόγω της υψηλής ποιότητάς του, των αγνών φυσικών υλικών που χρησιμοποιούνται για την παρασκευή του, αλλά και λόγω της υψηλής διατροφικής του αξίας. Η ελληνική μυθολογία αναφέρει ότι τα εσπεριδοειδή ήταν το δώρο που έκανε η γη στο γάμο του Δία με την Ήρα. Σύμφωνα με τις μελέτες των Keys και Cromhout, ο κρητικός τρώει 6 φορές περισσότερα φρούτα από τον μέσο κάτοικο άλλων μεσογειακών περιοχών, αλλά και από τον κάτοικο μιας βόρειας χώρας, παραδείγματος χάρη Ολλανδίας. Το κρητικό μέλι είναι απολύτως φυσικό προϊόν και παράγεται σε περιοχές με ενδημική βλάστηση, καθώς το βιοσύστημα του νομού, όπως και του νησιού γενικότερα, είναι πλούσιο σε ενδημικά φυτά και ιδιαίτερα σε αρωματικά φυτά, από τα οποία οι μέλισσες παίρνουν την τροφή τους. Η κυριότερη βιταμίνη του μελιού, ε, μαζί με άλλες ουσίες, χρησιμεύει για να απομακρύνει από τον οργανισμό βλαβερά για αυτόν στοιχεία. Σύμφωνα με βοτανολογικές μελέτες που έχουν γίνει στο παρελθόν, ο νομός Ηρακλείου και γενικότερα το νησί της Κρήτης έχει ένα από τα πιο πλούσια και πιο ενδιαφέροντα οικοσυστήματα της Ευρώπης, με μεγάλο αριθμό ενδημικών φυτών, δηλαδή φυτών που υπάρχουν αυτοφυεί μόνο στην Κρήτη. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το αμπέλι έφτασε στην Κρήτη από τον παιδοφάγο Κρόνο, που ήταν ο θεός του καιρού και ο πατέρας του Δία. Έμαθε στους Κρητικούς τον τρόπο επεξεργασίας του αμπελιού, την αμπελουργία, και έτσι ξεκινάει η ιστορία του υγρού χρυσού, του κρασιού στην Κρήτη. Ωστόσο, ακόμα και σύγχρονοι μελετητές, όπως Αμερικανοί επιστήμονες σε Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο στα Χανιά της Κρήτης το 1992, υποστηρίζουν ότι οι ρίζες του κρασιού είναι στην Κρήτη. Στην ευρύτερη περιοχή των Αρχανών βρέθηκε το πρώτο γνωστό στον κόσμο εινοποιείο και το τελειότερο πατητήρι της απότερης αρχαιότητας. Δεν πρέπει να ξεχνάμε και το πιο χαρακτηριστικό ποτό της Κρήτης, την πασίγνωστη τσικουδιά. Ένα ποτό που στο κέρασμά του δεν μπορείς να πεις όχι. Εσείς δεν έχετε παρά να γευτείτε τον ντόπιο κρασί και την υπέροχη τσικουδιά, και η διάθεσή σας είναι σίγουρο ότι θα ανέβει στα ουράνια.